Γεια σας, γεια σας. Νέα συνταγή σήμερα. Πάμε να φτιάξουμε σουτζουκάκια σμυρνέικα με μπόλικο κείμενο σκορδάκι, να είναι τέλειο. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω τη συνταγή και τα υλικά. Εδώ έχω 600 γραμμάρια κιμά βόηο. Θα βάλω 250 γραμμάρια ψωμί, το οποίο το έχω βρέξει. Θα βάλω 2-3 σκελίδες σκόρδο. Θα βάλω αλάτι, περίπου ένα κουταλάκι του γλυκού, πιπέρι, δεν σας λέω ποσότητες γιατί αυτό καταλαβαίνετε είναι στην κρίση σας. Κίμινο, περίπου ένα κουταλάκι του γλυκού και άλλο ένα κουταλάκι θα μπει στη σάλτσα. Ελαιόλαδο 50 με 70 γραμμάρια και θα ζυμώσουμε. Ζυμώνουμε καλά, ένα 5 λεπτό τουλάχιστον. Εφόσον ζυμώσαμε, σκεπάζουμε με πετσετούλα και αφήνουμε ή βάζουμε στο ψυγείο και αφήνουμε τουλάχιστον ένα μισάωρο να ξεκουραστεί η ζύμη και να βγάλουν τα μπαχαρικά και το σκόρδο τα αρώματά τους στο κρέας. Πάμε να φτιάξουμε τη σάλτσα μας. Βάζουμε ελαιόλαδο γύρω στα 50 γραμμάρια. Βάζουμε ένα κρεμμύδι, βάζουμε 2 σκελίδες σκόρδο, εγώ τα σουτζουκάκια τα τελειώνω στο φούρνο. Βέβαια μπορείτε να το κάνετε και στην κατσαρόλα, δηλαδή να τα τελειώσετε στην κατσαρόλα, αλλά εγώ τα κάνω στο φούρνο, βγαίνουν πιο νόστιμα και πιο ωραία. Τσιγαρίζουμε καλά το κρεμμύδι και το σκόρδο μας. Βάζουμε αλάτι. Πιπέρι. Ανακατεύουμε. Ένα κουταλάκι του γλυκού κείμενο. Το βάζουμε τώρα το κείμενο για να δώσει το άρωμά του. Αχ, πόπο μου σχολάει. Μία κουταλιά της σούπας πελτέ. Λίγη ζάχαρη. Δεν μπορείτε να φανταστείτε το άρωμά του. Εδώ έχω 3-4 φρέσκες ντομάτες. Μπορείτε να βάλετε χυμό ή κομματάκια από ντομάτα. Θα προσθέσουμε λίγο νερό, μισό ποτήρι νερό. Θα ανακατέψουμε.
Ωραία. Θα σκεπάσουμε, θα χαμηλώσουμε τη φωτιά και θα το αφήσουμε να βράσει για ένα 20 λεπτό, 25 λεπτά, να φύγει πολύ υγρασία, αλλά να πήξει και λίγο η σάλτσα μας. Βάζουμε ελαιόλαδο σε ένα τηγάνι να καλύψει λίγο να καλύψει την επιφάνεια. Έχω φτιάξει σουτζουκάκια, τα οποία ξέρετε μπορείτε να τα φτιάξετε κατά αυτόν τον τρόπο. Εγώ τα θωρακίζω για δύο λόγους. Ο πρώτος λόγος είναι ότι χρειαζόμαστε το αλεύρι για να μας δέσει η σάλτσα καλά. Έτσι, και η δεύτερη είναι για να μην σκάσουνε. Βέβαια, όταν βάζω τα σουτζουκάκια κάνω αυτό το πράγμα και παίρνω το πολύ αλεύρι. Βλέπετε, κάνω αυτό το πράγμα και παίρνω το πολύ αλεύρι. Λοιπόν, τα έχουμε βάλει όλα να τηγανιστούν καλά και θα τα γυρίσουμε και από την άλλη μεριά εφόσον περάσουν 4-5 λεπτά. Τηγανιστήκανε, έχουν τηγανιστεί. Θα πάρουμε ένα-ένα. Κλείνουμε τη φωτιά μας εδώ. Θα πάρουμε λίγο από το λάδι, θα τα ανακατέψουμε λίγο. Προσέξτε τώρα, μπορείτε να τα αφήσετε να βράσουν σιγά σιγά στην κατσαρόλα. Έτσι, δεν υπάρχει πρόβλημα κανένα. Εγώ πάντα τα τελειώνω στο φούρνο. Έτσι δένει καλύτερα η σάλτσα και γίνεται πιο νόστιμα. 180 βαθμούς αντιστάσεις γύρω στα 25 λεπτά. Λοιπόν, μετά από 25 λεπτά τα σουτζουκάκια μας είναι έτοιμα. Έχει δέσει η σάλτσα. Είναι αυτό που σας λέω ότι δένει πολύ καλύτερα άμα τη βάλετε στο φούρνο. Κοιτάξτε, βλέπετε πως έχει δέσει η σάλτσα. Λοιπόν, μπορείτε να φτιάξετε μακαρόνια, μπορείτε να φτιάξετε ρύζι, μπορείτε να φτιάξετε ό,τι θέλετε. Να τη φτιάξετε όλη τη συνταγή, είναι το κάτι άλλο, είναι πολύ γευστική, με μια πάρα πολύ ωραία δεμένη σάλτσα, έτσι. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας γιατί είναι δωρεάν. Μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την βάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!